Γιατί κάνεις έτσι? I never really knew that she could dance like this. She make up her head wanna speak Spanish. Como se llama? Ελλάδα, είσαι έτοιμη? Μπελό μωράκια, τι κάνετε? Καλή χρονιά, δεν τα είπαμε, τα λέμε τώρα. Πάμε λοιπόν σε ένα καινούριο επεισόδιο να κάνουμε κουλουράκια με αλεύρι χαρουπιού. Θα ξεκινήσω πρώτα βάζοντας νερό και μαγιά. Είναι 100 γραμμάρια από τη συνολική ποσότητα νερού, χλιαρό, και βάζω μέσα 16 γραμμάρια μαγιά. Το βάζω μέσα και ανακατεύω μέχρι να διαλυθεί η μαγιά. Προσθέτουμε και το μελάκι μας. Δεν θα βάλουμε καθόλου ζάχαρη στη συνταγή, γιατί θέλουμε να το κάνουμε λίγο πιο διατροφικό, γιατί έχει μέσα το χαρούπι. Το χαρούπι είναι γλυκό, πολύ το αλεύρι, και πρέπει αυτή τη στιγμή να δώσουμε κάτι στη μαγιά να τρώει για να φουσκώσει, γιατί άμα δεν φάει η μαγιά κάτι, φουσκώνει πιο αργά. Όχι δεν φουσκώνει, φουσκώνει πιο αργά. Οπότε βάζουμε και το μέλι μέσα και ανακατεύουμε μέχρι να διαλυθεί μέσα το μέλι και η μαγιά. Θα κάνουμε αυτό το κομμάτι πρώτα, να το αφήσουμε ένα 10 λεπτάκι για να φουσκώσει, γιατί θέλουμε να φουσκώσει και ύστερα θα προσθέσουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά μας. Και τώρα θα το σκεπάσω λίγο με μεμβράνη, άμα ανοίξει ποτέ, κλείνω. Και αφήνω στην άκρη μέχρι που να φουσκώσει λίγο, θα φρίσει, δεν θα φουσκώσει, το αφήνω στην άκρη, κάπου ζεστά. Και πάμε να συνεχίσουμε την υπόλοιπη συνταγή μας. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα υπόλοιπα υλικά της συνταγής. Θα σας πω εδώ ότι έχουμε αναμίξει 3 αλεύρια, αλεύρι για τσουρέκι, αλεύρι ολικής και χαρουπιού. Γιατί το χαρούπι δεν μπορεί να σταθεί μόνο του, γιατί είναι ένα αλεύρι πολύ βαρύ. Θα είναι πολύ σφιχτό και σαν πέτρα, είτε κάνουμε ψωμί, είτε κάνουμε κουλούρια. Οπότε θέλουμε το δυνατό το αλεύρι για να μας φουσκώσει η γλουτένη, να γίνει δυνατό να φάει. Και το ολικής είναι κατά προτίμηση δικιά μου. Μπορείτε να βάλετε, άμα θέλετε, μόνο τσουρέκι και χαρουπιού. 70-30 είναι, 70 τσουρέκι, 30 χαρουπιού. Εδώ έχουμε λοιπόν 400 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι, 350 αλεύρι ολικής και 250 του χαρουπιού το αλεύρι. Εδώ έχουμε 500 γραμμάρια νερό, αλλά σύνολο για τη συνταγή μας θέλουμε 600. Τα 100 πρώτα τα βάλαμε με τη μαγιά και εδώ έχουμε τα υπόλοιπα 500 που θα μπει στη ζύμη. Εδώ έχουμε 18 γραμμάρια αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού ξύδι και 60 γραμμάρια ελαιόλαδο. Λοιπόν, όπως είπαμε και σε κάθε άλλο επεισόδιο, θα λέμε ένα fun fact, γιατί μου αρέσουν εμένα και θα το ακούσετε. Λοιπόν, θα πούμε για το χαρούπι. Οι σπόροι του χαρουπιού έχουν μια μοναδική ιδιότητα, έχουν πάντα το ίδιο βάρος, περίπου 0,2 γραμμάρια. Έτσι, οι αρχαίοι έμποροι πολύτιμων λίθων χρησιμοποιούσαν ως αντίβαρα στη ζυγαριά τους. Από την αρχαία λέξη για το χαρούπι, κεράτιον, λόγω του σχήματος, προέκυψε το καράτι. Έτσι, όταν ακούμε δαχτυλίδι 24 καράτια, ουσιαστικά η μονάδα μέτρησης κατάγεται από το βάρος 24 σπόρων χαρουπιού. Και επειδή έχω και άλλη μία ενδιαφέρον ιστορία, θα σας διαβάσω και αυτή. Αν δεν θέλετε να μ' ακούσετε, θα μ' ακούσετε. Αντώνη, αγάπη μου, έλα πάρε με από εδώ. Αυτό τώρα πώς σου ήρθε από αυτή τη στιγμή? Χαρούπι ονομάζεται ψωμί του Αγίου Ιωάννη. Λέγεται ότι Άγιος Ιωάννης Βαφτιστής ζούσε στην έρημο και κατάφερε να επιβιώσει τρεφόμενος με ακρίδες. Πολλοί πίστευαν ότι πρόκειται για το έντομο, ωστόσο στην πραγματικότητα ήταν η λοβή του χαρουπιού. Χειροκρότημα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Θα σας δείξω λίγο πόσο έχει φουσκώσει η μαγιά με το νερό. Λοιπόν, αφού έχει φουσκώσει και αυτό, θα πάω να βάλω στον κάδο του μίξερ. Άμα θέλετε, μπορείτε να το κάνετε και στο χέρι. Απλά θέλει πολύ πλάσιμο, 10 λεπτάκια, 12 λεπτάκια θα το δείτε. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε όλο το αλεύρι μας μέσα. Σημείωση, τα άλευρά μας θα πρέπει να είναι κοσκινισμένα. Το τσουρεκιού και το χαρουπιού. Το ολικής δεν χρειάζεται. Μέσα το νερό, χλιαρό, μέσα όχι απ' έξω. Τη μαγιά μας με το νερό και το μέλι. Το ελαιόλαδο και το ξύδι. Το αλάτι δεν θα το βάλω τώρα, γιατί
Έχει την ιδιότητα να σταματάει το φούσκωμα στο αλεύρι, να τραβήξει τη μαγεία, γι' αυτό το βάλουμε στο τέλος. Ξέρεις τι θα κάνω, το βίντεο θα είναι με όλη την ηχούπανση που κάνεις, με όλη. Αυτό το κάνεις 3 φορές και λέω εδώ έχω υλικό. Ρε εντάξει ρε. Έχω υλικό. Ο Έλεος πια. Βάζω το κάδο. Πάει, κάτω. Ξεκίνησες πολύ γρήγορα. Τι είπα, βάζω. Το πες πάρα πολύ γρήγορα. Εντάξει, θες να αλλάξουμε θέση να δεις. Εντάξει, συγγνώμη. Πάμε. Βάζω. Παίρνω το... Υλικό που θα έχω για την αρχή του βίντεο. Πάμε. Παίρνω τον κάδο και το βάζω στο μίξερ με γάτζο. Γιατί είναι ζυμαράκι. Κατεβάζω και θα χτυπήσω σε αργή ταχύτητα γιατί θα έρθουν όλα πάνω. Σας κάνει σαν δαιμονισμένο, καθίστε πάνω στο τραπεζάκι. Η παραγωγή παρακαλώ να επενδύσει σε ένα καινούριο μίξερ. Και αφού δαιμονιστήκαμε αρκετά σε αυτό το μίξερ, πέσουμε το αλάτι στο τέλος. Έχει γίνει μια μάζα όλο το ζουμαράκι μας. Το ρίχνω μέσα. Πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Είναι τέλειο. Αδειάζω στον πάγκο μου. Κατέβασα το λίγο. Πω, κοίτα τι ωραίο που είναι. Λοιπόν, αν εσείς δεν έχετε δαιμονισμένο μίξερ και να κουνάει όλο το σπίτι, χτυπήστε το για 10 λεπτάκια. Εγώ θα τους μώσω λίγο στο χέρι. Το χτύπησα 3-4 λεπτά. Μην πάρουμε καμιά φωτιά εδώ μέσα. Θέλουμε οι ζύμοι μας να είναι κολλώδες, αλλά όχι και τόσο. Δηλαδή δεν λερώνει τα χέρια, δεν μένει ζύμη πάνω, ξεκολλάει εύκολα. Θέλουμε να είναι έτσι. Αν σας βγει πολύ κολλώδες, θα βάλετε πολύ λίγο αλεύρι, δυνατό. Αν σας βγει πολύ σκληρή, θα βάλετε λίγο νεράκι, λίγες σταγονίτσες, όχι παραπάνω. Θα το πω. Πες το. Real estate, φέρτο. Sashimi tuna, φέρτο. Λοιπόν, και αφού έχω λαδώσει μια μπασίνα, τη βάζω μέσα. Ωραία. Πλένω χέρια. Και θα σκεπάσω με μεμβράνη. Παλτερία. Θα σκεπάσω με μεμβράνη για μία ωρίτσα σε ζεστό σημείο. Βάλτε το πάνω από το φούρνο, βάλτε το στο ζεστό σημείο για μία ωρίτσα μέχρι να διπλασιαστεί σε όγκο. It was at this moment that he knew. He fucked up. Είμαστε εδώ, βάση εδώ. Θα λέμε σε μια ώρα. Και πώς θα βάλω θόρυβα τη λαδόβολα. Λοιπόν, μετά από μία ωρίτσα έχουμε αυτό εδώ το αποτελέσμα. Έχει διπλασιαστεί σε όγκο και πάμε να κάνουμε τα κουλούρια μας. Θα χρειαστώ 500 ml νερό χλιαρό και 2 κουταλιές σούπας μέλι. Θα ρίξω το μελάκι μέσα στο χλιαρό νερό. Και ανακατεύω μέχρι να διαλυθεί. Λοιπόν, και αφού το ανακάτεψα καλά και έχει διαλυθεί το μέλι, το αφήνω στην άκρη. Αυτό είναι για να βουτήξουμε μέσα τα κουλουράκια μας. Εδώ έχουμε 300 γραμμάρια σουσαμάκι και πάμε να βγάλουμε τη ζύμη μας και να τη ζυγίσουμε σιγά σιγά σε κομμάτια για να πλάσουμε τα κουλούρια μας. Θα τα πάρω τώρα λίγο αυτά στην άκρη. Λοιπόν, και θα κόψω, το αφήνω έτσι και ζυγίζω τη ζυγαριά μου να είναι 80 γραμμάρια
το ζυμαράκι μας. Πολύ καλή, πολύ καλή. Κανονικά θα βγουν 12 με 16. Και αυτό είναι ένα κουλούρι. Έχει εκεί πέρα ήδη 10. Δεν θα είναι μεγάλα. Θα είναι μικρά, γιατί θέλουμε να είναι πιο αφράτα. Θα δω. Θα δω. Γράφει δεξιά σου. Αυτό που πρέπει να κάνετε όλοι. Oh shit. Here we go again. Λοιπόν, και αφού όλα τα έχω ζυγίσει στα 80 γραμμάρια, βγαίνουν περίπου 20 κομμάτια, θα ξεκινήσω και θα κάνω φυτιλάκια. Από τη μέση προς τα έξω. Έτσι εδώ, χοντρά φυτιλάκια, τα κάνω όλα μία φορά, για να έχει χρόνο το πρώτο που έχω ανοίξει, μέχρι το τελευταίο που θα φτάσω, να έχει ξεκουραστεί, για να μπορέσει να ανοίξει, να έχει ελαστικότητα. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει το τελευταίο τώρα, το βάζω εδώ και καθαρίζω λίγο τον πάγκο. Καθαριότητα, καθαριότητα και καθαριότητα. Εφόσον έχω ετοιμάσει το ζαχαρό νερό μου, μελό νερό και το σουσάμι, πάμε να ζύξω τη διαδικασία. Παίρνω το πρώτο φυτίλι που έχω ανοίξει, γιατί έχει γίνει πιο ελαστικό. Το ανοίγω. Εδώ, το γυρνάω, κλείνω τις άκρες, πετάω μέσα, βγάζω και πετάω στο σουσάμι. Κάνω αυτό, τα βάζω στο ταψάκι μου και όταν τελειώσω με όλα θα τα ανοίξω. Αφού έχω τελειώσει με το πλάσιμο, ξεκινάω το πρώτο ταψάκι που έχω ξεκινήσει να πλάθω και θα τα τραβήξω λιγάκι να ανοίξουνε. Λίγο, όχι πολύ, εδώ. Εδώ, λίγο, ξανά μέσα. Το κάνουμε σε όλα μας τα κουλουράκια και ξανά επιστρέφουμε. Λοιπόν, και αφού τα έχω ανοίξει τα κουλουράκια μου, θα τα αφήσω 20 λεπτάκια να ξαναφουσκώσουν. Μετά θα τα ψήσουμε. Αφού τα έχουμε αφήσει να φουσκώσουν για 20-25 λεπτάκια, πάμε να τα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο σε 190 για 20 με 30 λεπτάκια περίπου, ανάλογα το φούρνο που έχετε. Έτσι, πάμε. Αφού τα έχουμε βγάλει από το φούρνο, θα τα ψεκάσω με λίγο νεράκι και βάζω μια πετσετούλα από πάνω για να κρατήσουν την υγρασία μέσα και να μην σκληρύνουν ή να μην παπαριάσουν πάρα πολύ.
ήρθε αυτή η ώρα που θα δοκιμάσουμε. Βγήκαν τέλεια. Λοιπόν, αυτό ήτανε κουλουράκι μίνι Θεσσαλονίκης, νοστιμότατο. Μπορείτε να το κάνετε σαντουιτσάκι, να το φάτε σκέτο, να το φάτε με γλυκό ταχίνι, μέλι, ό,τι θέλετε. Αυτά από μένα. Φιλάκια, τα λέμε την επόμενη φορά.